και τι είναι να μην έχει τόσο μεγάλη σημασία. Οποιαδήποτε λοιπόν αλλαγή μας βάζει σε υποψίες. Πρέπει αμέσως, το γρηγορότερο δυνατόν, ο άρρωστος να πάει στο γιατρό του, να το δείξει στο γιατρό του. Εδώ είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, διότι οι περισσότεροι από εμάς δεν δίνουμε σημασία. Λέμε, άστο, δεν βαριέσαι, δεν πονάω, διότι δεν πονάει. Και αυτό μπορεί να είναι μοιραίο. Γιατί δεν έχουμε και απόλυτη επαφή με την αλλαγή των ελιών αυτών. Και σε τι αναφέρομαι. Υπάρχει πολλοί κόσμος και δει στους άνδρες που οι ελιές αυτές εμφανίζονται στην πλάτη τους. Είναι κάτι λοιπόν το οποίο δεν βλέπεις καθημερινά, δεν είναι στο χέρι σου, με το οποίο έχεις άμεση επαφή. Γι' αυτό είπα πριν να το βλέπει κάποιος από το περιβάλλον του, μάλιστα, αν δεν μπορούμε να το δούμε. Αναφερόσασταν πριν, κύριε Καπετανάκη, στις ελιές που ήδη έχουμε. Οι ελιές που αποκτούμε είναι πάντα ύποπτες, δηλαδή μεγαλώνοντας. Όχι. Ελιές... Είναι φυσιολογικό δηλαδή όσο μεγαλώνουμε να αποκτούμε και καινούριες ελιές. Βεβαίως, οι ελιές είναι στο γενετικό μας κώδικα. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να βγάζουμε από τη γέννησή μας μέχρι το θάνατό μας ανάλογα με την εντολή που έχει δοθεί. Δεν είναι περίεργο και ούτε σημαίνει κάτι η αύξηση του αριθμού των σπήλων. Γιατί είναι πολλοί κόσμος που βλέπει μια καινούργια ελιά και θορυβείται. Ναι. Καλό είναι να το βλέπει ο ειδικός για αυτόν τον λόγο. Δεν ξέρει ποτέ κανένας τι είναι αυτή η ελιά. Υπάρχουν χαρακτήρες που τους κατατάσσουμε τους σπήλους ομαλούς ή δυσπλασικούς που πρέπει να βγουν ενδεχομένως. Να πω κάτι άλλο επί τη ευκαιρία, τώρα με βάση αυτό που είπα. Υπάρχει στον κόσμο μια εσφαλμένη αντίληψη ότι δεν πρέπει να βγάζουμε τις ελιές μας. Δεν πρέπει να πειράζουμε τις ελιές μας. Αυτό είναι επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο διότι με βάση αυτό κάποια ύποπτη ελιά πρέπει να τη βγάζουμε. Πρέπει να τη βγάζουμε. Να στέλνεται για βιοψία, να βλέπουμε τους χαρακτήρες και αν πρόκειται για κάποια επικίνδυνη κατάσταση, καλώς έκανε και βγήκε. Δεν ισχύει αυτό που λέει ο κόσμος, πέθανε επειδή έβγαλε την ελιά του. Κυκλοφορεί πάρα πολύ, κυρία Μπιλάλη. Ναι. Και πιστέψτε με, αυτό κυκλοφορεί και είναι επικίνδυνο. Ο παστόρος κόσμος, βέβαια, γιατρέ, έχει συνδέσει και την αφαίρεση μιας ελιάς με το κομμάτι της αισθητικής περισσότερο και όχι τόσο με το κομμάτι της υγείας. Ναι, σωστό. Κακώς, λανθασμένα. Κακώς, ναι. Ακριβώς. Τι ρόλο παίζει η κληρονομικότητα στο συγκεκριμένο καρκίνο? Όλοι γνωρίζουμε ότι η προδιάθεση και η κληρονομικότητα, το θέμα δηλαδή των γονιδίων, συνδέεται άμεσα με τους καρκίνους. Για το μελάνομα? Βεβαίως, ισχύει αυτό. Το παρατηρούμε αυτό ότι αν κάποιος στην οικογένεια έχει νοσήσει από μελάνομα, αυξάνεται ο κίνδυνος και στους απογόνους. Είναι πιο επιρρεπής. Άρα, να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, γιατρέ μου, γιατί το ακούμε πολλές φορές αυτό με την έννοια της οικογένειας. Αλλά τι εννοούμε ως οικογένεια? Εννοούμε γονείς και αδέλφια ή πηγαίνει πολύ πιο πίσω στο γενεαλογικό μας δέντρο? Το ιστορικό του καρκίνου δηλαδή. Αυτό ισχύει και σε παππούδες, γιαγιάδες. Ισχύει και 2 και 3 γενιές πριν, θα έλεγα. Κατάλαβα. Άρα θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα επιμελείς και προσεκτικοί στην περίπτωση που έχουμε κάποιο τέτοιο ιστορικό στην οικογένειά μας. Ακριβώς. Υπάρχουν άνθρωποι που κινδυνεύουν περισσότερο από κάποιους άλλους? Κάποιοι άνθρωποι που ενδεχομένως λόγω επαγγέλματος ή λόγω συνθηκών ζωής, λοιπόν, καταρχήν, ή λόγω τόπου διαμονής? Σωστό. Να πω σε σχέση με κάτι που με ρωτήσατε προηγουμένως και δεν απάντησα, ότι επιρρεπής πιο επικίνδυνο είναι ο ήλιος στα ανοιχτόχρωμα δέρματα, τα οποία καίγονται. Έτσι, το έγκαυμα είναι αυτό που προδιαθέτει στο μελάνομα. Εμείς, παράδειγμα, οι Βορειοευρωπαίοι ή οι Σκοτσέζοι, ας πούμε, που έχουν ανοιχτόχρωμα δέρμα, έχουν μεγαλύτερα ποσοστά μελανομάτων από ό,τι έχουμε εμείς, που έχουμε και περισσότερο ήλιο. Που είμαστε μεσογειακός λαός και θεωρούμαστε και λίγο πιο σκουρόχρωμοι. Ναι. Εμείς έχουμε τη μελανίνη. Το σκούρο χρώμα που έχουμε είναι μελανίνη. Η μελανίνη δρά προστατευτικά. Αυτό δεν σημαίνει